Αλλά και μας. Στην νηστεία μας, γιατί πόσοι άνθρωποι νηστεύουν αυτό το. Δεν είναι ακριβώς 40 ημέρο του η νηστεία του Χριστουγέννου, είναι 40 ημέρο. Μετά από τη δόση, μετά από τη δόση που πήραμε. Θα νηστεύουμε όλο τον χρόνο. Όχι, θα πάρουμε και λίγη δόση από Νίκη Ανδρουλάκη. Δεν γίνεται. Έτσι, μπράβο. Ανδρέα Παπαδρέου 36 στο πρώτο όροφο, διαιτολόγος, διατροφολόγος και στο τηλέφωνο 45-303. Καλά, σε έχει φέρει λάχανο. Εγώ άστο, μην το ψάχνεις. Λάχανο, ακούω. Αλλά το σπορώθητε με τα καταπληκτικό. Αυτά τα έχουμε συνδέσει έτσι τα θέματα. Ούτε να ήξερα στο σκρίν. Το έχουμε ξαναπεί αυτό με τα λάχανα και τα παραπούλια. Και τα χάχανα. Ναι, όχι, όχι. Έχουμε πει τις παροιμίες. Ναι, ναι, ναι. Το είχαμε κάνει πέρυσι και μάλιστα θα κάνουμε και μεγάλη επιτυχία. Γιατί είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Όντω και ενδιαφέρον. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε για την νηστεία. Αλλά δεν είναι μόνη τη. Αλλά δεν είμαι πάλι μόνη μου, γιατί μπορεί και η Ρούλα να είχε μια καλεσμένη Κίκη. Την αλλά οποία η Κική συνεχίζεται σε αυτή την εκπομπή. Αλλά έχουμε και εμείς Κική καλεσμένη. Πούντι. Λοιπόν, θα συνδεθούμε με τη Θεσσαλονίκη σήμερα, πρέπει να σας πω. Είναι λατρεμένη πόλη και φαντάζομαι ότι είναι και στολισμένη η Θεσσαλονίκη. Τώρα είναι μια να μην είναι λίγο πιο νότια αυτή η πόλη. Τα χρόνια που ήμουνα, γιατί τη θεωρώ νομίζω μια δεύτερη πατρίδα. Ναι, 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 10 χρόνια ναι. Είναι αρκετά νομίζω για να μείνει ένας άνθρωπος. Ναι, είναι φανταστική η πόλη. Είναι καταπληκτική η πόλη. Εγώ δεν έχω μείνει τόσο καιρό, αλλά έχω πάει πάρα πολλές φορές στη Θεσσαλονίκη και κάθε φορά περνάω εξαιρετικά. Λοιπόν, Κική. Φιλοξενούμε Κική. Την Κική Γούτα. Γεια σου, Κική. Την οποία θα δούμε ευθύς αμέσως. Συμφωνεί σε όλα αυτά που είπαν για τη Θεσσαλονίκη. Καλώς ήρθες. Καλησπέρα και από μένα. Γεια σου, Κική. Παρέα. Είστε στολισμένοι και λιγάκι παγωμένοι, εσείς οι Θεσσαλονικείς, εκεί, στα βόρεια. Όχι ακόμα παγωμένοι, στολισμένοι όμως είμαστε. Τέλεια. Εδώ και πάρα πολύ καιρό, από αρχές του μήνα θα λέγαμε. Καταπληκτικό είναι, τη λατρεύουμε την πόλη σας. Μα και αυτό θα κάνουμε μια ωραία σύνδεση. Και υπάρχει και μια πάρα πολύ μεγάλη αγάπη μεταξύ Θεσσαλονίκης και Χανίων. Ανέκαθεν. Έτσι. Υπάρχει και πολύ. Πολλή... Είναι τα δύο άκρα, κατάλαβες. Υπάρχουν πολύ κριτικοί. Πολύ κριτικοί. Υπάρχουν πολύ κριτικοί στη Θεσσαλονίκη, έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχουν πάρα πολύ και ταιριάζουμε κιόλας και σαν άνθρωποι και σαν κουλτούρα και σαν πόλη. Έτσι είναι. Ακριβώς. Λοιπόν, σήμερα θα μας βοηθήσει και εκεί προκειμένου να δώσουμε κάποιες διατροφικές συμβουλές για τα άτομα που ακολουθούν την νηστεία. Είναι, είπαμε, όπως είπαμε, 40 ημέρη. Γιατί όπως γνωρίζετε, στην νηστεία αυτή την περίοδο στερούμαστε το κρέας, τη ζωική δηλαδή κυρίως πρωτεΐνη, στερούμαστε γαλακτοκομικά, οτιδήποτε. Το ψάρι μέχρι ένα σημείο, αν δεν κάνω λάθος. Θα σου πω για το ψάρι. Τα αυγά και για το ψάρι, το μπορούμε να τρώμε ψάρι εκτός από Τετάρτη και Παρασκευή. Όπως και δεν τρώμε και λάδι Τετάρτη και Παρασκευή. Υπάρχει νηστεία πριν τα Χριστούγεννα. Ναι, υπάρχει. Βεβαίως, είναι 40 μέρες και 48 είναι του Πάσχα. Όπου εκεί νηστεύεις και το Πάσχα. Ψάρι. Νομίζω ότι ήταν 40 του Πάσχα και λιγότερες των Χριστουγέννων. Όχι, όχι. Είναι 40 και των Χριστουγέννων. Οπότε προκειμένου να μην έχουμε κάποια έλλειψη, αν θες, διατροφική, γιατί είναι και αρκετές ημέρες αυτές, θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε και ποιες είναι οι συμβουλές που μπορούμε να δώσουμε σήμερα διατροφικά, ούτως ώστε να μην έχουμε αυτές τις ελλείψεις που ίσως, αν δεν τις ακολουθήσουμε, να παρουσιαστούν. Και εκεί μου να σε ρωτήσω εγώ, αλήθεια, ποια είναι αυτά τα στοιχεία τα οποία μπορούν να προκληθεί κάποια έλλειψη στον οργανισμό, εάν δεν ακολουθήσουμε τις συμβουλές σου? Θα πρέπει να ξεκινήσω από κάτι άλλο, Νίκη μου, να ξεκινήσω από το ότι για να κάνει κάποιος νηστεία θα πρέπει να έχει εφοδιάσει τον οργανισμό του με όλα τα θρεπτικά στοιχεία ένα διάστημα πριν. Για να μην πούμε όλο τον υπόλοιπο χρόνο, έτσι. Ναι, δεν πάμε, δεν ξεκινάμε μια νηστεία χωρίς να έχουμε κάνει σωστή διατροφή όλο τον υπόλοιπο χρόνο. Γιατί αποκτάμε διατροφικές ελλείψεις, θρεπτικά συστατικά πάρα πολύ σημαντικά. Πολλά βιταμίνες του συμπλέγματος Β είναι το ασβέστιο, είναι ο σίδηρος. Παρατηρούνται πάρα πολλά μεγάλα αυξημένα κρούσματα με χαμηλό αιματοκρίτη στην περίοδο μετά από μια νηστεία. Γιατί οι τροφές δεν μας προσφέρουν τόσο ποιοτικά καλό σίδηρο και δεν μπορούμε να τον απορροφήσουμε. Όπως επίσης και ασβέστιο και αμινοξέα, πρωτεΐνες, τα οποία τα παίρνουμε από τις ζωικές τροφές. Είναι καλύτερες βιολογικής αξίας. Επομένως, για να μην βρεθούμε σε αυτή τη θέση και έχουμε κάποια έλλειψη,
οι τροφές εκείνες. Να ξεκινήσουμε πούμε, από την πρωτεΐνη, την οποία τη στερούμαστε, τη ζωική πρωτεΐνη τουλάχιστον θα τη στερηθούμε λόγω της έλλειψης του κρέατος. Τι μπορούμε να κάνουμε εναλλακτικά εκεί και εκεί? Θα κάνουμε συνδυασμούς, σωστούς συνδυασμούς. Δηλαδή, τα όσπρια θα τα συνδυάσουμε με ξηρούς καρπούς νοπούς σαν άλλα τους. Επίσης μπορούμε να τα συνδυάσουμε με δημητριακά. Όταν λέει φακόρι. Να συνδυάσουμε, φαντάζομαι δεν τα μαγειρεύουμε μαζί. Και θα τα μαγειρέψουμε, βέβαια. Το φακόρι, ας πούμε. Έτσι. Είναι σε συνδυασμό, είναι το όσπριο ή το ρεβιθόριζο ή με το πληγούρι επίσης. Μπορούμε να κάνουμε ένα πολύ. Πόπο, όλες τις ζωστινιές μας έχεις αναφέρει πάλι. Αμάρε, Σινίκη, δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα κάθε φορά με σένα. Φαντάζομαι όμως ότι όποιος έχει αποφασίσει να κάνει νηστεία θα φτάσει σε αυτό το σημείο. Στο πληγούρι. Και όμως σας πληροφορώ ότι είναι μία πρωτεΐνη το τρόφιμο, το αυτό το οποίο θα φάμε από το φακόριζο, το ρεβιθόριζο ή με το πληγούρι υψηλότατης βιολογικής αξίας. Και θερμιδικής βέβαια. Οι θερμίδες δεν θα το έλεγα ότι είναι τόσο τραγικές, αν προσέξουμε και φάμε μια κανονική μερίδα από το ρεβιθόριζο, το φακόριζο. Mm-hmm. Έτσι. Από εκεί και πέρα, Κική, εκτός από την πρωτεΐνη, την οποία είπαμε μπορούμε να την καλύψουμε με τα όσπρια, φαντάζομαι και με τα θαλασσινά, είναι επιτρέπονται στην νηστεία αυτή, έτσι δεν είναι? Φυσικά επιτρέπονται. Επιλέγουμε θαλασσινά όπως με τα καλαμάρια, τα μύδια, οι γαρίδες που έχουν πάρα πολύ υψηλή περιεκτικότητα σε ωμέγα 3 λιπαρά οξέα και ωμέγα 6, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ και στα καρδιαγγειακά νοσήματα. Mm-hmm. Επίσης έχουν ασβέστιο, ψευδάργυρο, σελήνιο, καταπολεμούν το Αλτσχάιμερ, οπότε αν κάποιοι έχουν ιστορικό... Ο Νίκος. Όσο δεν μιλάει και εκεί. Πού είμαι. Ο Νίκος σκέφτεται ποιον είχαμε στο Skype. Τι δεν καταλαβαίνω. Είναι στις αρχές αλλά Skype. Ποιο είναι το θέμα μας. Το θέμα μας σήμερα είσαι εσύ. Δυστυχώς έχουμε θέμα με το Skype. Δεν έχουμε πρόβλημα. Κική, μας ακούς. Ωραία. Πάμε σε ένα διάλειμμα να τσεκάρουμε λοιπόν τον ήχο της Κικής και να επιστρέψουμε να συνεχίσουμε την κουβέντα μας. Επανήλθαμε. Αχ, τι χαρούμενα κορίτσια, πολύ χαίρομαι. Βέβαια, σε αντίθεση με εσένα την ξύλινη, την προσωποποιημένη, εδώ είμαστε και με τι ταχύτητα. Αλλάζει το ντεκόρ αυτή τη εκπομπή, δεν λέγεται έτσι. Είναι όμως πάντα σχετικό. Δεν είναι καταπληκτικό, γιατί είναι διατροφή πράγματα. Έτσι. Και σε λίγο θα πάμε σε αυτό το θέμα, γιατί κοιτάξτε, όλα αυτά που βλέπετε σε γλάστρες φιλοξενούνται στο μπαλκόνι μας πια. Και τρώγονται. Δηλαδή, από τη γλάστρα κατευθείαν δεν ανάγκη να έχετε το γύψο, από τη γλάστρα κατευθείαν στο τσιγάρο. Πώς κόβετε το βασιλικό. Κάποια στιγμή τώρα κόβεται το μανιτάρι, κόβεται το. Τη Λόλα, τη Ρόκα, Νίκη. Ωραία. Είδες και... λαχανικά που είναι και συμμαθήτριες. Η Λόλα με τη Ρόκα. Η Λόλα. Θα ξεχάσουμε σε τις άνθρωπες στιγμές με τα λαχανικά. Ωραία εκπομπή αυτή. Καταπληκτική. Η Κική μας είναι στην παρέα μας καταρχήν. Κική είσαι ακόμα μαζί μας από Θεσσαλονίκη. Να τη βλέπουμε κιόλας. Παρακολουθώ και θαυμάζω τα λουλούδια σας και μάλιστα. Σήμερα μαγείρεψα με τέτοια, με φρέσκια ρίγανη. Ορίστε. Από το μπαλκόνι. Ορίστε. Μαρούλι, κρεμμύδια, τα πάντα, Κική. Λοιπόν, έχουμε ένα λεπτό στη διάθεσή μας για να πούμε λιγάκι και τις ελλείψεις για το σίδηρο και το ασβέστιο. Τι μπορούμε να κάνουμε εναλλακτικά για να μην έχουμε θέμα. Προσθέτουμε στο διαιτολόγιο μας οπωσδήποτε ταχύνι, σουσάμι, το πρωινό ξηρούς καρπούς. Μαζί με τα δημητριακά μας και με φρούτα και κάποιο τιμό φρούτου ή λαχανικού. Mm-hmm. Οπωσδήποτε κάνουμε σωστούς συνδυασμούς, όπως είπαμε, όσπρια με δημητριακά ή προσθέτουμε ξηρούς καρπούς στα φαγητά μας με πλούσια σαλάτα. Δεν ξεχνάμε το ελαιόλαδο. Αν δεν βάλουμε ελαιόλαδο, προσθέτουμε ελιές τραπέζι. Αγαπημένες. Πολύ ωραίος τρόπο για να πάρουμε κάποια θρεπτικά στοιχεία. Μπορώ να τρώω όλη μέρα ελιές διαφορετικές. Σας πόρια, έτσι, είναι καταπληκτικό. Πράσινα λαχανικά, να υποθέσω σπανάκι, μπρόκολο, όλα αυτά και έχουν πολύ ασβέστιο ούτως ή άλλως mm-hmm. στη διατροφή μας. Κανέλα, κολίανδρο για το ασβέστιο. Mm-hmm. Τι χάνουμε την Κική. Δεν την ακούμε δυστυχώς. Κική, δεν σε άκουσα ούτε εγώ. Τώρα. Γιατί πριν δηλαδή που εμείς δεν την ακούγαμε, την άκουγες εσύ. Τι τηλεπάθεια είναι αυτή. Εν πάση περιπτώσει, να την ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Κική, την Γούτα που μπήκε στον κόπο από Θεσσαλονίκη να είναι μαζί μας μέσω Skype και να μας δώσει όλες αυτές τις πολύ χρήσιμες συμβουλές για την. Ευχαριστούμε και το Supergirl.
Το Supergirl που πραγματικά να δώσει ένα μικρό tip, να μας δώσει. Σε περίπτωση που θέλουμε να επιλέξουμε τα βιολογικά τρόφιμα και ειδικά τα βιολογικά όσπρια. Και τα θέλουμε πολύ φέτος. Πάρα πολύ. Την περίοδο των νηστείας, που πρέπει να πάμε. Πέρα το ότι ξέρουμε που πρέπει να πάμε φυσικά στη ΓΕΑ, πέρα από αυτό όμως, πρακτικά να σας πω ότι το όσπριο το βιολογικό, επειδή θα βράσει σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, προσέχουμε να το μουλιάσουμε περισσότερη ώρα και όταν το βράζουμε για να ρίξουμε μετά το νερό, δεν βάζουμε ποτέ αλάτι. Γιατί αλλά θα βράσει στο τέλος, έτσι. Έτσι. Όπως, ναι, όπως θα καθυστερήσει πάρα πολύ. Και... Οπότε δεν βάζουμε αλάτι κατά το βράσιμο το πρώτο του όσπριου. Το ρίχνουμε στο τέλος. Το ρίχνουμε στο τέλος λίγο πριν ψηθεί. Να ρωτήσω κάτι, το βιολογικό δηλαδή θέλει και περισσότερο μούλιασμα και περισσότερο βράσιμο. Ακριβώς. Να προσέχουμε. Γιατί νόμιζα ότι αν κάνεις το ένα αποφεύγεις το άλλο. Όχι, είναι πολύ καλύτερη σαν τροφή εννοείται επειδή είναι βιολογικό. Απλά θέλει λίγο ένα μικρό tip να το βράσουμε λίγο περισσότερο και χωρίς αλάτι καθόλου. Και όλα αυτά βεβαίως η ενότητα της διατροφής προσφορά από τα καταστήματα Αιγαία που βρίσκονται και τα δύο στην πόλη μας και που πραγματικά μας προσφέρουν τα καλύτερα πάντα υγιεινά, πάντα βιολογικά, πάντα φρέσκα και πάντα εγγυημένα και με τη σφραγίδα της Αιγαία. Η εκτίμηση από τους χανιώτες καταναλωτές νομίζω ότι είναι αρκετά μεγάλη. Να πω κλείνοντας ότι οποιαδήποτε ενότητα, μάλλον θέμα στην ενότητα της διατροφής έχουμε, ανεβαίνει και στο site της νέας τηλεόρασης, στο neatv.gr, σε μια συνεργασία που υπάρχει με το medidiatrophy.gr. Πολύ ωραία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά, θα τα πούμε ξανά σε δύο εβδομάδες από τώρα. Ευχαριστούμε ξανά και την Κική αλλά και τα καταστήματα Αιγαία.